Αγάπη μου. Κοίτα πώς θα τρώει. Γαϊδούρι. Και τα μάτια του. Από απόλαυση, απόλαυση, έκσταση. Δίψαζε κιόλας. Το παιχνίδι. Του τρέχουν και τα γάλατα από το στόμα. Αυτό 2 φορές την ημέρα θα το πρωί και το βράδυ το γαλατάκι. Παίρνεις τώρα? Ναι. Το πιε. Το πιε όλο. Το ρούφηξε. Έχεις και ήχο? Ναι, αυτό το κλουκ. Το ρούφηξε, κοίτα. Τώρα γλύφεται. Το ρούφηξε. Έτσι βρει ο γκροπλάν, του βγάζει να γλύφεται. Του έχω και ένα άλλο κοκαλάκι, λέει, κοίτα με την καρδούλα. Ναι, κοκκινάκι μου. Ναι, μου λέω. Να το ζηλεύει άλλικα. Αγάπη μου γλυκιά. Ναι. Άντι, ωραίο ήτανε. Ωραίο ήτανε. Δεν βλέπεις πως γλύφομαι, μαμά? Ναι. Κάθε φορά που κάνει το μπιμπερόν παίρνει και το... Ρεύτηκε. Το ρεύτηκε, ναι. Όπως τα μωρά. Ρεύεται μετά. Αγάπη μου.